σταματήσω από εδώ να κάνω κάτι. Παίρνω κι άλλο λίγο χρωματάκι. Θα το κάνω και αυτό ελεύθερα, έτσι θα το κάνω και εγώ, θα προσπαθήσω να είμαι ελεύθερα. Μαλακώσω και αυτό. Θα το μαλακώσω και αυτό. Όλο μαζί ένα συννεφάκι έτσι στη γωνίτσα. Όπως βλέπεις Ανδρέα, εδώ έχω αφήσει τη βεντάλια, έχω πάρει το ίδιο το πινελάκι της μίας σίτζας και προσπαθώ πάλι έτσι στα άλλα συννεφάκια να δώσω ένα χαρακτήρα στο συννεφάκι μας. Και μετά το σμίξουμε, το συννεφάκι. Αυτά που θα τα ενώσουμε θα είναι καλύτερα, βέβαια. Με το πινελάκι πάλι τη βεντάλια μου. Έχω φτιάξει ένα έτσι μοβάκι, μια κορφή που θα πηγαίνει εδώ έτσι. Μια κορφή του βουνού, άλλη μία εδώ έτσι. Αυτή θα είναι λίγο πιο ψηλή. Και πάρουμε τις γραμμές, πρέπει να τις ακολουθούμε, δηλαδή αυτό το βουνάκι, η μύτη αυτή ας πούμε, πρέπει να την ακολουθήσουμε έτσι επιτακτικά, ας πούμε, ξέρω, και να τις τραβιάμε εδώ τις μύτες. Αυτές εδώ τις μύτες. Το κάτω μέρος του βουνού πρέπει να είναι πιο ανοιχτό το χρώμα του. Εδώ καίζω ψηλά. Δεν μπορεί να το πάρει κάμερα, πρέπει όλος ο καμπάς να είναι. Μια κορυφή εδώ πέρα, έτσι μια κορυφή ωραία. Ας μην είναι και πολύ μητερή αυτή η κορυφή. Εδώ θα κάνουμε έτσι. Έτσι. Εδώ να πάει τώρα εδώ πέρα, να πάρει και λίγο το άλλο βουνό πιο πολύ χρώμα. Σε αυτή την κατάσταση. Να έχει χρώμα. Αυτό τώρα πρέπει να έχει πιο πολύ χρώμα. Εδώ, γιατί θα γίνει και πιο μεγάλο βουνό. Πιο μεγάλο βουνό. Να έχουμε χρώμα. Για να καλύψουμε επίσης και πιο σκούρα. Πιο πυκνά φαίνονται και λεπτομέρειες. Οι λεπτομέρειες λοιπόν, έχω φτιάξει ένα πηχτό χρωματάκι με διάφορα έτσι σαν μουσαϊκό όπως το βλέπεις. Έχω βάλει λίγο βυσσινή σκούρο, άσπρο και λίγο κιτρινάκι. Για να δώσουμε από εδώ το φως που θέλουμε να έρχεται το φως από εδώ, θα το δώσουμε από εδώ το φως. Και τη σκιά θα τη δώσουμε από την άλλη μεριά, να φαίνεται ένα βουνό που έχει μύτες, έχει γωνίες, έχει σκιές. Λοιπόν, με τη σπάτουλά μου παίρνω ένα στρογγυλό έτσι, κατά αυτή την έννοια, και απαλά ξεκινάω από τη μυτίτσα και καταγράφω κάποια πραγματάκια έτσι όπως πρέπει να πηγαίνει. Κάποια πραγματάκια. Αυτό το πραγματάκι εδώ. Ξαναπαίρνω πάλι άλλη μια γραμμίτσα έτσι από αυτή την έννοια και κάνω αυτό το πραγματάκι, ξέρω τι, και σχηματίζονται κάποιες λεπτομέρειες του βουνού σε αυτό το σημείο. Πάλι και πάμε πάλι εδώ να σχηματίσουμε πάλι με το τρεμουλιαστό το ίδιο τις σκιές του βουνού. Εδώ είναι το πιο σκιερό μέρος του βουνού, ας το πούμε έτσι. Και βέβαια με την ίδια κατεύθυνση, βλέπεις, πηγαίνει η σπάτουλα μου έτσι όπως είναι με την κατεύθυνση του βουνού. Πολύ όμορφη. Και δεν είναι ίδια. Να το δω, βεβαίως. Έχει κάποιο καφέ, λίγο μπλε απ' όλα και έχω κάνει ένα γκρι σκούρο χρώμα που θα είναι σαν βάση για τα ηθαλή μας δέντρα. Η βάση από μέσα. Γεμίζω καλά το πινέλο από όλες τις μεριές λοιπόν. Το γεμίζω καλά έτσι και θα έρθω εδώ πέρα να κάνω πρώτα μια γραμμίτσα. Μια γραμμίτσα έτσι. Και εδώ θα πάμε να κάνουμε, θα ξεκινήσουμε το δέντρο μας. Το
μεγάλο δέντρο που θα γίνει το ερχόμαστε εδώ, βάζουμε πολύ χρώμα και τα κάνουμε αυτά εδώ, θα γίνει ένα πολύ μεγάλο δέντρο εδώ, πολύ χρώμα θέλει εδώ στη μέση. Το θέμα στη ζωγραφική είναι ότι και το ατύχημα μπορεί να το μετατρέψεις να είναι... Εσύ με κουνιάσαι. Είναι και λίγο παραλιακό το καβαλέτο εδώ, είναι αυτοσχέδιο το καβαλέτο. Αυτοσχέδιο είναι όλα εδώ πέρα. Γενικώς άμα δεν αυτοσχεδιάζουμε δεν κάνουμε και τίποτα στη ζωή. Αυτό έχω να θέσω εγώ. Βέβαια. Είναι σημαντικό λοιπόν να αυτοσχεδιάζουμε εδώ. Τώρα δεν ξέρω πεθάτε μπροστά πιο πίσω. Λίγο πιο πίσω. Πιο άχνο αυτό λιγάκι. Ένα άλλο εκεί, έτσι που θα μας δείξει μετά. Θα κάνουμε ένα άλλο. Αυτά λοιπόν προς το παρόν. Και μπλε, έχει σκουρίνει αρκετά, βουτάω καλά το πινελάκι μου και κάνω πινελιές από εδώ, ξεκινάει και πάει έτσι το ποταμάκι, ας πούμε, θα μας έρθει μετά, έτσι, έτσι και ανοίγουμε, κατεβαίνουμε λιγάκι από εδώ, πάμε έτσι, το ποτάμι, θα πάρει όψη μετά με τα άσπρα το ποτάμι, θα κατεβαίνει εδώ έτσι πολύ θα κατεβαίνει εδώ, θα το βλέπουμε που κατεβαίνει. Γεμίζουμε με άσπρο λοιπόν τώρα και πάμε εδώ για να του κάνουμε και τις ιστορίες του. Τους αποχρωματισμούς. Εδώ θα πέφτει κάτι έτσι, θα πέφτει κάτι έτσι. Ένα εδώ, το να κάνω και εδώ. Λοιπόν, είναι μακριά, τα θέλουμε μακριά. Εδώ, πάμε ένα, μικρό εδώ. Θα κάνω μια πράσινη περιοχή και θα δω μετά τι θα γίνει. Λοιπόν, ξεκινάω να βάλω ένα σκούρο για να φανεί και το πράσινο. Τώρα έγινε κάτι. Λοιπόν, το αφήνουμε αυτό σε αυτό το σημείο εδώ έτσι και πιάνουμε να κάνουμε πράγματα. Και άλλη γραμμίτσα εδώ έτσι, άλλη γραμμίτσα και αμέσως δείχνει και λίγο πρασινάκι μέσα κατά καιρούς έτσι σε κάποια σημεία. Παίρνουμε αυτό το πινέλο, ίσια τραβάμε κάτω τις γραμμούλες αυτές έτσι, έτσι, ίσια, αυτό ίσια, όλο αυτό το πράγμα ίσια κάτω, ίσια και μετά οριζόντια το καθαρίζουμε και αμέσως θα δείξει κάποιες αντανακλάσεις εδώ μέσα στο νερό, να το, έτσι και μετά παίρνουμε και τη γραμμή, μια γραμμή θα κάνουμε εδώ πέρα, θα την κάνουμε μια γραμμή εδώ πέρα για να δείξει την παραλία μας, μια γραμμούλα. Να το, ζουλάμε το ίσια πάντοτε τη σπατουλίτσα, ίσια, όπου θέλουμε να δώσουμε και γίνονται αυτά τα πραγματάκια εδώ όμορφα εδώ. Λοιπόν εδώ έχω κάνει το χωριουδάκι, έχω σχεδιάσει ένα χωριουδάκι ωραίο με τα σπιτάκια του, τα δεντράκια του, το βλέπετε έτσι, πολύ όμορφο. Ανδρέα, εδώ λοιπόν τώρα έχω σκεφτεί εδώ σε αυτό το σημείο να αυτό το ξέφωτο εδώ που βλέπουμε κοντά μας πάει πιο βαθιά το ποτάμι, να το κάνουμε πιο βαθύ το ποτάμι. Θα πάρω τη σπατουλίτσα μου και θα πάρω καθαρό καφέ βαντάικ που έχω εδώ, καφέ βαντάικ, με τη σπατουλίτσα μου έτσι σε αυτό θα το απλώσω, θα πάρω ένα ρολάκι και θα κάνω εδώ πέρα έτσι ένα βραχώδη μέρος έτσι λίγο ψηλό εδώ σε αυτό το σημείο, να το, θα το απλώσω πιο πολύ έτσι, έτσι το βραχώδη μέρος, να το, θα
σχεδιάσω μετά κιόλας. Έτσι θέλω να πάω το ποταμάκι λιγάκι πιο βαθιά. Όλο το γεμίζω εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο. Αυτό. Τώρα αφού έρχεται το φως